πορεία που πρόκειται για όλους, δεν χρειάζεται φυΐα. Όλοι μας υπεύθυνοι για την προστασία αυτού εδώ του κόσμου, δώστε σημασία. Ήτανε μια μέρα ωραία και καλή, αλλά όλα τα δέντρα δεν άντεχαν πολύ. Ίσως όλοι οι άνθρωποι το κούρασαν πολύ, με γόπες και μπουκάλια σαν χωματερή. Το δάσος σκουπιδότοπος είναι εφιάλτης, το μέλλον μας φαντάζει σαν σκουπιδοχάρτης. Τα ζώα φοβισμένα δεν τα βοήθαγε κανείς, δεν έφτανε στα αυτιά τους ο ήχος της φωνής. Τα δέντρα είχαν όλα τα φύλλα μαραμένα, φαινόταν να ήταν βαθιά μαραζωμένα. Κάπως έτσι ένιωθε το δέντρο το δικό μας, που το έλεγαν φροντίδα και ζούσε στο μυαλό μας. Τα ζώα ξεσπιτώνονται, δεν βρίσκουν φαγητό. Δίχως τους καρπούς δεν ζουν ούτε λεπτό. Κάποιοι εξαφανίζονται, αυτό είναι σκέτη λύπη. Μαζί τους το παιχνίδι στο μέλλον θα μας λείπει. Οι σκύουροι και τα πουλιά σπίτι δεν θα έχουν, όσο οι άνθρωποι τους τα καταστρέφουν. Ούτε τα ελάφια θα έχουν σπιτικό, θα ζουν μέσα στο κρύο και στον παγετό. Οι λύκοι κατεβαίνουν ξανά από τα βουνά κι όλο πλησιάζουν στα χωριά τα κοντινά. Όλοι οι σκατζόσιοι τώρα κουλουριάζονται, αλλά υπάρχουν νέα αυτιά που δεν κουράζονται. Ο καιρός αλλάζει, μπερδεύει τις αρκούδες που ζουν στις σπηλιές, αφήνει στις λακκούδες. Δεν ξέρουν πότε είναι καιρός να κοιμηθούν κι όλο λιγοστεύουν τα μέρη να κρυφτούν. Ήρθαν όλοι οι άνθρωποι για να καθαρίσουν αυτό εδώ το δάσος, μπας και ξεβρωμίσουν. Με γόπες και μπουκάλια το δάσος δεν αντέχει, ζώα και λουλούδια τώρα πια δεν έχει. Εμπρός τώρα λοιπόν, ώρα για τη λύση. Τη γη μας θα προσέξουμε για να ξαναρθίσει. Πάρτε τις σακούλες, τα γάντια τα καλά, μαζί όλοι να κάνουμε πολύ καλή δουλειά. Τώρα η φροντίδα είναι καθαρή, έχει την αγάπη που είχε χρειαστεί. Τα φύλλα της και πάλι είναι ζωντανά κι έτσι όλοι οι άνθρωποι χαρήκανε ξανά. Πίσω από τον κορμό της κρύβονται παιδιά που παίζουνε κρυφτό και μοιράζονται χαρά. Ο πλανήτης έχει περισσότερο οξυγόνο και σίγουρα πια βρίσκεται στο σωστό το δρόμο.